τι είναι το ψηφιακό marketing. Γιατί πολλοί το ακούτε, αλλά φαντάζομαι πολύ λίγοι γνωρίζετε τι είναι το ψηφιακό marketing. Λοιπόν, ψηφιακό marketing είναι όλες οι στρατηγικές marketing που χρησιμοποιούν το διαδίκτυο. Πολύ απλά. Και όταν λέμε το διαδίκτυο, τι εννοούμε? Εννοούμε ότι είναι οι στρατηγικές που χρησιμοποιούμε μέσω του SEO, δηλαδή του Search Engine Optimization, η οργανική προώθηση της ιστοσελίδας μας ή του e-shop μας, είναι το SEO. Ωραία. Το SEM, που είναι το Search Engine Marketing, που είναι με απλά λόγια η πληρωμένη προώθηση της ιστοσελίδας μας ή του e-shop μας. Είναι το email marketing, είναι τα social media που κάνουμε, που πολλοί από εσάς ίσως τα κάνετε και μόνοι σας, σωστά ή λάθος τα κάνετε, και ό,τι άλλον είδος χρησιμοποιεί το διαδίκτυο από πλευράς marketing ανήκει στην κατηγορία του ψηφιακού marketing. Ωραία. Τώρα μου πείτε γιατί πρέπει να κάνω ψηφιακό marketing. Γιατί πολύ απλά ότι μια εταιρεία σήμερα, εν έτη 2025, πρέπει να έχει μια πολύ καλή ψηφιακή παρουσία. Είναι όπως την ταυτότητα μας πλέον. Άρα αν δεν έχεις μια καλή ψηφιακή παρουσία, είναι σαν να μην υπάρχεις ψηφιακά ως εταιρεία. Έτσι. Ή ως μια οντότητα, ας το πούμε, στο διαδίκτυο πάντα μιλώ. Ωραία. Άρα πρέπει να έχουμε μια πολύ καλή ψηφιακή παρουσίαση για να μπορούν οποιοσδήποτε ψάχνει την υπηρεσία μας, τα προϊόντα μας, ακόμα και εμάς τους ίδιους, αν παρέχουμε κάποιες συμβουλευτικές υπηρεσίες, ένας potential customer, να το πω έτσι, θα ψάξει να μας βρει στο διαδίκτυο. Είτε αυτό λέγεται Facebook, είτε Instagram, είτε λέγεται Google. Άρα είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια ψηφιακή παρουσία. Εντάξει. Αυτά για σήμερα. Αυτό εν ολίγης θα είναι η αρχή μας. Κατανοήστε τι είναι το ψηφιακό marketing και στα επόμενα θα αναλύσουμε περισσότερο τις τεχνικές για να μπορείτε να αναπτύξετε την εταιρεία σας. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε και να κάνετε εγγραφή στα κανάλια μας. Cheers!